Καλησπέρα. Είμαι ο Ιωάννης Τσινοδυνός, φοιτητής στο τμήμα Πληροφορικής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Το ΑΕΜ μου είναι 240-165 και σήμερα ήρθα να εξηγήσω τις δομές δεδομένων στίβα και ουρά. Η πρώτη δομή δεδομένων που θα συζητήσουμε σήμερα είναι η στίβα. Η στίβα είναι μια δομή δεδομένων που λειτουργεί σαν μια στίβα πιάτων. Π.χ. έχω εδώ ένα πιάτο. Θέλω να προσθέσω ένα πιάτο, θα το βάλω στην κορυφή της στίβας. Προσθέτω άλλο πιάτο, το βάζω επίσης στην κορυφή. Άμα θέλω να αφαιρέσω ένα πιάτο, θα το πάρω επίσης από την κορυφή. Αυτό σημαίνει πως το τελευταίο στοιχείο το οποίο μπήκε μέσα είναι επίσης το πρώτο στοιχείο το οποίο θα βγει. Αυτή η μέθοδος επεξεργασίας δεδομένων ονομάζεται LIFO ή Last In, First Out. Οι λειτουργίες της στίβας που έχουμε είναι η όθηση, που εισάγουμε ένα στοιχείο στην κορυφή της στίβας, και η απόθεση, που εξάγουμε ένα στοιχείο από την κορυφή της στίβας. Κάτι το οποίο πρέπει να προσέχουμε κατά την εκτέλεση της όθησης είναι πως δεν είναι γεμάτος ο πίνακας στον οποίο έχουμε την στίβα. Δηλαδή πως η στίβα δεν είναι γεμάτη. Σε τέτοια περίπτωση θα έχουμε υπερχείληση. Παρομοίως, με την απόθεση πρέπει να προσέχουμε πως υπάρχει ένα στοιχείο το οποίο μπορεί να εξαχθεί, ώστε να μην συμβεί υποχείληση. Τώρα, ο τρόπος με τον οποίο εφαρμόζουμε την στίβα σε ένα πρόγραμμα είναι πως έχουμε ένα βοηθητική ακέρα μεταβλητή, η οποία λέγεται top. Η top ουσιαστικά μας δείχνει το πιο κορυφαίο στοιχείο. Π.χ. εδώ πέρα είναι το 20. Άμα θέλουμε να προσθέσουμε ένα στοιχείο, π.χ. θέλουμε να βάλουμε ένα 40, θα αυξήσουμε το top κατά ένα πρώτα, θα πάει εδώ πέρα π.χ. και μετά θα εισάγουμε το νέο στοιχείο. Αλλιώς θα γράψουμε το στοιχείο, θα το εξάγουμε και μετά θα μειώσουμε το top κατά ένα. Κάτι να προσέχουμε είναι πως δεν θέλουμε να κάνουμε το top εδώ πέρα. Όταν το αυξήσουμε, θέλουμε πρώτα να το αυξήσουμε και μετά να εισάγουμε το στοιχείο. Αλλιώς θα μπορούσαμε εδώ πέρα να εισάγουμε πρώτα το στοιχείο, θα άλλαζε η τιμή του 20 και το top θα έδειχνε σε μια άδεια τιμή. Παρομοίως, άμα κάνουμε πρώτα την μείωση και μετά την εξαγωγή, θα πάει το top στο 18 και θα βγάλει το 18, ενώ θα θέλουμε να βγάλει το 20. Η επόμενη δομή δεδομένων είναι η ουρά. Η ουρά είναι μια δομή δεδομένων που λειτουργεί σαν μια ουρά ατόμων που περιμένουν να εξυπηρετηθούν. Κάθε νέο άτομο τοποθετείται στο τέλος της ουράς και το άτομο το οποίο θα εξυπηρετηθεί είναι αυτό που βρίσκεται στην αρχή της ουράς. Άρα ουσιαστικά το πρώτο άτομο το οποίο έχει έρθει, αυτό θα εξυπηρετηθεί πρώτο. Αυτή η μέθοδος επεξεργασίας ονομάζεται FIFO, First In First Out, πρώτη μέσα, πρώτη έξω. Οι λειτουργίες της ουράς είναι πολύ παρόμοιες με τις λειτουργίες της στίβας, αλλά έχουν λίγο διαφορετικό όνομα. Η λειτουργία της εισόδου στην ουρά είναι η εισαγωγή, η NQ. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, προσθέτουμε ένα στοιχείο πίσω στην ουρά. Και η λειτουργία της εξόδου είναι η εξαγωγή, DQ. Όπως βλέπετε εδώ πέρα στην παράσταση, αφαιρείται ένα. Κάτι το οποίο πρέπει να προσέχουμε, όπως και με τη στίβα, είναι πως όταν προσθέτουμε ένα στοιχείο, η ουρά δεν είναι γεμάτη. Και παρομοίως, όταν εξάγουμε κάτι, τσεκάρουμε πως υπάρχει ένα στοιχείο το οποίο μπορεί να εξαχθεί. Ο τρόπος με τον οποίο τον εφαρμόζουμε στο πρόγραμμα είναι παρόμοιος με αυτός που εφαρμόζουμε με μια στίβα, αλλά αυτή τη φορά έχουμε δύο βοηθητικές μεταβλητές, την front και τη rear. Η rear, ανάλογα την προφορά, μας δείχνουν τη θέση του στοιχείου το οποίο είναι σε πρώτη ευκαιρία να εξαχθεί και το στοιχείο που μόλις εισήλθε. Όταν το rear φτάνει στο τέλος του πίνακα και η ουρά είναι ακόμα γεμάτη, π.χ. εδώ πέρα φτάνουμε 4, 5, 6, 7, δεν έχουμε εδώ πέρα κάτι. Άμα φτάσει το 8, και ας πούμε πως το 8 σε αυτή την περίπτωση είναι τελευταία τιμή του πίνακα, θεωρητικά θα μπορούσαμε ακόμα να βάλουμε στοιχείο μέσα στην ουρά, εδώ πέρα, απλά δεν μπορούμε να αυξήσουμε το rear για να προσθέσουμε αυτό το στοιχείο, σωστά. Κάτι το οποίο κάνουμε για να καταπολεμήσουμε αυτή την αδυναμία είναι η ολίσθηση, την οποία θα εξηγήσουμε τώρα στις ασκήσεις μεθοδολογίας. Κάτι σημαντικό που πρέπει να αναφερθεί πριν αρχίσουμε με τις ασκήσεις μεθοδολογίας είναι πως δημιουργήθηκαν με σκοπό να εκτελεστούν από τον ίδιο το μαθητή, ώστε να καταλάβει από μόνος τους τις λειτουργίες μιας στίβας και μιας ουράς. Με αυτό στο νου μας, ας προχωρήσουμε στην άσκηση 1. Η άσκηση 1 μας λέει: γράψτε ένα πρόγραμμα το οποίο παριστάνει μια στίβα 10 ακεραίων τιμών. Αυτό το πρόγραμμα έχει μεταβλητή που δέχεται δράση και αν ο χρήστης επιλέξει όθηση, τότε το πρόγραμμα δέχεται στοιχείο. Αν ο χρήστης επιλέξει απόθεση, τότε το πρόγραμμα εμφανίζει και αφαιρεί στοιχείο
αν ο χρήστης. Okay. Κάτι σημαντικό που πρέπει να αναφερθεί πριν αρχίσουμε τις ασκήσεις μεθοδολογίας είναι πως δημιουργήθηκαν με σκοπό να εκτελεστούν από τον ίδιο το μαθητή ώστε να καταλάβει από μόνος του τις λειτουργίες μιας στίβας και μιας ουράς. Με αυτό στο νου μας, ας προχωρήσουμε στην άσκηση 1. Η άσκηση 1 μας λέει: γράψτε ένα πρόγραμμα το οποίο παριστάνει μια στίβα 10 ακεραίων τιμών. Αυτό το πρόγραμμα έχει μεταβλητή που δέχεται δράση. Και αν ο χρήστης επιλέξει όθηση, τότε το πρόγραμμα δέχεται στοιχείο. Αν ο χρήστης επιλέξει απόθεση, τότε το πρόγραμμα εμφανίζει και αφαιρεί στοιχείο. Και αν ο χρήστης επιλέξει τέλος, τότε το πρόγραμμα εξάγει το κάθε στοιχείο και τελειώνει. Σε αυτή την παρουσίαση θα έχουμε δύο βασικές λειτουργίες που είναι χαρακτηριστικές στη στίβα, την όθηση και την απόθεση. Τώρα λοιπόν παρατηρείτε πως αν το act είναι από όθηση, εδώ πέρα, το act μας λέει ποια δράση θα κάνουμε ουσιαστικά. Για να κάνουμε όθηση θα έχουμε εδώ πέρα ένα αν top μικρότερο από το μέγεθος της στίβας, εδώ πέρα, τότε θα κάνει top εκχώρηση top συν 1, θα το αυξήσουμε κατά 1, θα διαβάσει το νέο στοιχείο. Αυτό γίνεται άμα έχει χώρο. Αλλιώς, άμα είναι γεμάτη, θα γράψει στίβα γεμάτη. Το διάβασα act εδώ πέρα είναι για να ξανατσεκάρει το επόμενο act. Εδώ, αν η δράση είναι εξαγωγή, τότε, άμα η στίβα έχει στοιχεία, δηλαδή αν το top είναι μεγαλύτερο του 0, θα διαβάσει το στίβα top και τότε θα μειώσει το top κατά 1. Αλλιώς, αν η στίβα είναι άδεια, στέλνει μήνυμα στίβα άδεια, ξαναδιαβάζει δράση. Ενώ άμα τελειώνει, απλά θα εξάγει όλα τα στοιχεία συνεχόμενα. Τώρα, αυτό ήταν σχετικά απλό. Κάτι το οποίο σε πράξη είναι λίγο πιο δύσκολο είναι η ουρά, η οποία φαίνεται στην άσκηση μεθοδολογίας 2, η οποία μας λέει: γράψτε ένα πρόγραμμα το οποίο παριστάνει μια ουρά 10 ακεραίων τιμών. Αυτό το πρόγραμμα έχει μεταβλητή που δέχεται δράση και αν ο χρήστης επιλέξει εισαγωγή, τότε το πρόγραμμα δέχεται στοιχείο. Αν ο χρήστης επιλέξει εξαγωγή, τότε το πρόγραμμα εμφανίζει, αφαιρεί στοιχείο και ολισθαίνει την ουρά στην αρχή του πίνακα. Αυτό το μέρος θα μας δείξει την ολίσθηση και την εξαγωγή μαζί. Και αν ο χρήστης επιλέξει τέλος, τότε τα εξάγει όλα και τελειώνει. Αυτό θα μας δείξει τρεις βασικές λειτουργίες χαρακτηριστικές στη στίβα: εισαγωγή, εξαγωγή και ολίσθηση. Κάτι το οποίο είναι σημαντικό να αναφέρουμε πριν αναφέρουμε για την ολίσθηση είναι πως μπορούμε να την έχουμε σε ξεχωριστές περιοχές, στιγμές δηλαδή. Δεν είναι πάντα απαραίτητο να την έχουμε σε ένα πρόγραμμα, δηλαδή άμα το γράψετε κάπως σε πανελλήνιες, δεν θα σας το ζητήσουν 100%. Με αυτό στο νου μας, ας προχωρήσουμε. Λοιπόν, αν act είναι εισαγωγή, τότε τσεκάρει αν η ουρά είναι άδεια, δηλαδή front 0 και rear 0. Αν παρατηρήσετε εδώ πέρα, τα αρχίσαμε με 0. Τότε τα θέτει και τα δύο σε 1 και μετά διαβάζει νέα τιμή. Άμα έχει στοιχεία, αλλά δεν είναι γεμάτη, δηλαδή το front μείον το rear συν 1 είναι μικρότερο του 10. Το 10 είναι το μέγεθος της ουράς και το front μείον rear συν 1 είναι τα στοιχεία τα οποία έχει η ουρά. Σε αυτή την περίπτωση διαβάζει ουρά και συνεχίζει. Η περίπτωση αλλιώς εδώ πέρα είναι αν η ουρά είναι γεμάτη. Τώρα, αν η ίδια η ουρά είναι άδεια, θα έχει αν front is 0 και rear is 0 στην εξαγωγή, όπου θα μας πει ουρά άδεια. Αν έχει στοιχείο, ένα μοναδικό, θα μας τσεκάρει άμα front είναι ίσο με το rear. Όπως παρατηρήσετε εδώ πέρα, άμα το front 0 και το rear 0, το front και το rear ήταν μαζί 1. Σε τέτοια περίπτωση θα εξάγει το στοιχείο και θα θέσει και το front και το rear και τα δύο πάλι στο 0, όπως στην αρχή του προγράμματος. Αλλιώς θα μας γράψει ένα ουρά front και σε αυτή την περίπτωση, αφού αυξήσει το front κατά 1, θα μας κάνει μια ολίσθηση. Επισημάνεται πως δεν είναι πάντα απαραίτητη μια ολίσθηση, αλλά την ολίσθηση την κάνουμε έτσι ουσιαστικά. Θέτουμε ένα καινούργιο k, το αρχικοποιούμε στο 0. Μετά έχουμε ένα για i από front μέχρι rear. Και ουσιαστικά μαζί με το i θα αυξάνεται το k. Και αυτό το k θα μας δείχνει ένα μέρος στον πίνακα. Ουσιαστικά, άμα έχουμε
Κάπα συν 1 στην αρχή. Το πρώτο το οποίο θα μας δείξει στο ουρά κάπα εδώ πέρα είναι το K1. Άρα θα μας δείξει το πρώτο μέρος. Ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι μεταφέρει όλη την ουρά στην αρχή του πίνακα. Το οποίο είναι αρκετά σημαντικό σε διάφορες περιπτώσεις σε προγραμματισμό στην πραγματικότητα. Μετά ξαναθέτει front 1, rear K. Επειδή τώρα η τελευταία τιμή που θα πάρει το K θα είναι αυτό που θα έπρεπε να ήταν το front. Το rear. Και μετά το rear θα πάρει την τιμή αντίστοιχα. Μετά έχει αλλιώς αν. Τέλος, ουσιαστικά τελειώνει το πρόγραμμα και τελειώσαμε. Αυτές είναι οι ασκήσεις μεθοδολογίας. Είναι μικρές, αλλά είναι αρκετά πυκνές. Προτείνεται ξανά, άμα το διαβάζετε, να το εφαρμόσετε σε διερμηνευτική γλώσσα, να το γράψετε αυτό εδώ πέρα και να τεστάρετε με τη δικιά σας μέθοδο. Να δείτε τι λειτουργεί, τι δεν λειτουργεί, πώς αλλιώς θα μπορούσατε να γράψετε το πρόγραμμα, μήπως πιάνει με το ίδιο τρόπο. Αυτό είναι το τέλος του μαθήματος. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Καλή συνέχεια.